Γεια σας παιδιά, ζείτε εδώ. Και σήμερα παίζουμε ένα παιχνίδι που δεν έχω ξαναπαίξει στο κανάλι, το Evolve Stage 2, έτσι λέγεται. Αν δεν κάνω λάθος, αυτό το παιχνίδι παλιά το πλήρωνες και το αγόραζες. Τώρα από ό,τι κατάλαβα το έχουν κάνει free to play, οπότε μπορεί να παίξει ο καθένας. Απλώς το κατεβάζεις από το Steam. Έτσι έκανα εγώ σήμερα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι για κάποιο χρονικό διάστημα, δεν είδα κάτι τέτοιο. Ελπίζω να μην είναι, γιατί όσο έπαιξα οι 3 ή 4 παιχνίδια. Ανέβηκα κάποια level, πήγα level 4, πήρα κάποιους πόντους. Θα δω, δεν ξέρω βασικά, δεν ξέρω αν είναι πόντι. Είναι κάτι σαν χρήματα, οπότε δεν έχω κάνει τίποτα, δεν τα έχω ξοδέψει καθόλου. Όπως μπορείτε να δείτε, έχει διάφορους ρόλους. Εγώ έχω παίξει αυτούς τους 3 και μου μένουν αυτοί οι 2, οπότε πάμε να δοκιμάσουμε το support. Βασικά δεν μας έβανε support, γιατί μου φαίνεται είναι τυχαίο. Δεν ξέρω. Ή support είμαστε. Λάθος μου. Συγγνώμη, λάθος μου. Support μην είμαστε. Πάμε. Αυτόν μπορούμε μόνο, δεν έχω ξεκλειδώσει κανέναν άλλον. Εδώ όπως βλέπετε είναι τα perks που μπορεί να πάρουμε. Κάνουμε unlock. Να. Θέλουμε 1000 τέτοια για να πάρουμε. Θέλουμε 1000 τέτοια για να πάρουμε αυτό. Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι πως λέγονται. Περιμένουμε τώρα άλλο ένα άτομο και ξεκινάμε. Απλώς θέλω να κατεβάσω λίγο τον ήχο, τη μουσική, γιατί μπορεί να είναι πολύ δυνατά. Ωραία, ελπίζω να μην είναι πολύ δυνατά και να ακούγουμε κάπως. Πρέπει τώρα, από ό,τι έχω καταλάβει, να περιμένουμε ένα λεπτό. Δεν ξέρω αν αρχίζει κάπως πιο γρήγορα. Πρέπει να πατήσω κάτι. Όπως είπα, είμαι καινούριος, οπότε δεν ξέρω σχεδόν τίποτα για αυτό το παιχνίδι. Μόνο ο σκοπός του παιχνιδιού, τουλάχιστον μέχρι σε αυτό το σημείο που έχω παίξει εγώ, είναι να σκοτώσουμε το τέρας. Είναι ένα τέρας και είμαστε 4 hunters, μου φαίνεται. Κάτι τέτοιο, θα τα δούμε εκεί σε λίγο. Το οποίο τέρας, από ό,τι έχω καταλάβει, εξελίσσεται σιγά σιγά. Δηλαδή δυναμώνει, έχει περισσότερο health, περισσότερο armor. Δεν ξέρω. Ο σκοπός μας είναι... ναι, αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς είναι να το βρούμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Και μαζί όλη η ομάδα να το σκοτώσουν, γιατί ένας μόνο δεν νομίζω να καταφέρει ποτέ να το σκοτώσει. Οπα. Ξεκινάμε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα πως είναι μέσα στο παιχνίδι. Ξεκινάμε. Πέφτουμε κάτω. Και προσπαθούμε να βρούμε το τέρας σε αυτό το χάρτη. Από ό,τι έχω καταλάβει δεν έχει sprint. Και άμα αλλάξουμε όπλα πάμε πιο γρήγορα, αναλόγως με το βάρος. Δεν ξέρω, οι άλλοι είναι πιο γρήγορα από μένα. Τώρα αν έχει συγκεκριμένο... Όπως σας είπα, είμαι καινούριος. Δεν ξέρω καν τι κουμπιά πατάω. Ας πούμε πάτησα το 4, το οποίο δίνει ασπίδα σε μένα. Αριστερά είναι η ζωή και δεξιά αυτές οι μπάρες, τέλος πάντων, είναι το jetpack, γιατί όπως βλέπετε πετάω και θα χρειαστεί. Το καλό είναι ότι βλέπουμε τα ίχνη και αυτά πρέπει να είναι από το τέρας. Να το. Το παγιδεύσαμε. Όπα, ποιος μίλησε? Έχουμε, ναι, έχει και voice chat. Το τέρας φαίνεται σαν να ξέρει τι κάνει. Ο άλλος μιλάει. Όπα.
Όχι, όχι εμένα. Α, δεν έχω jetpack. Ωραία. Δεν φτάνω καν εκεί πάνω. Πρέπει να περιμένω το jetpack τώρα. Πρέπει να φτάνω τώρα. Καλά. Ναι. Ωραία, πάλι καλά. Δεν μπορούσα να ρίξω και τις ρουκέτες μου γιατί καλυβόταν το μέρος, δεν κατάλαβα, κάτι τέτοιο. Α, δεν μπορώ. Εδώ μπορώ. Δεν ξέρω. Τι να πω. Αυτές εκεί οι τελίτσες δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Πρέπει να βρούμε τώρα το τέρας. Άντε να το βρούμε. Πρέπει να είναι καλός ο άλλος γιατί... Αυτά να τεινάζονται. Όχι, πρέπει να πούμε σφαίρες. Πρέπει να το βρήκαν οι άλλοι. Πάμε κι εμείς. Λίγο πιο γρήγορα. I saw him. Dome ready. Να, Monster dome. πάμε. Πάντα εγώ είμαι πίσω από τους άλλους για κάποιο λόγο. Είμαι πολύ πίσω από τους άλλους. Hunter down. Είναι κάτω. Πού είναι? Να δει. Να. Hunter returns to the dropship. Όχι, δεν το πιστεύω. Hunter down. Πάω να φύγω. Όπα. Βασικά παίζει να μας σκότωσαν. Hunter returns to the dropship. Α, όχι. Εντάξει, δεν χάσαμε πάλι καλά. Πάμε. Δεν το προλαβαίνω. Είναι καλός ο άλλος. Τουλάχιστον καλύτερος από μένα. Μισό λεπτό να φτιάξω λίγο τον ήχο. Να χαμηλώσω το voice chat γιατί δεν θέλω να ακούω τον άλλον. Reinforcements inbound. Dome ready. The monster has evolved. Δεύτερο stage. Εδώ στο ένα μας σκότωνε. Τώρα στο 2 να δούμε τι θα μας κάνει. Να το. Δεν πρέπει να φτάνω καν. Monster trapped. Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω την τρίτη ability μου επειδή παλεύει σε μέρη που είναι... Hunter down. Γιατί χτυπάει εμένα αυτός. Πάω να βοηθήσω. Έλα. Ναι. Ωραία. Όπα. Δεν το υπολόγισα αυτό. Hunter down. Πού είναι? Όχι αυτή. Όπα. Σώσε την άλλη. Ακόμα.
Εντάξει, κάτι κάνω. Τον έχασα. Να. Έριξα κάποιες ρουκέτες. Έχουμε 2 επίπεδα μας. Δεν έχω jetpack. Πάλι στα ίδια μέρη πολεμάμε. Ας πάω εδώ πέρα. Πάλι καλά, πιάστηκα. Monster Dome. Αλλάζει στόχο. Hunter return to the dropship. Dropship panel increased. Έλα. Hunter down. Πάω στο dropship. Hunter return to dropship. Όπα. Σε πόση ώρα πέφτω? Μάλλον πάνω λέει. Σε 58 δευτερόλεπτα. Δεν νομίζω να αντέξουμε 54 δευτερόλεπτα. Μάλλον μας σκότωσε. Ναι, χάσαμε. Δεν πειράζει. Ωραίο ήταν. Έβγαλα και ένα screenshot εκεί. Ήταν καλό παιχνίδι, ήταν καλός ο άλλος. Να είναι κάτι τέλειο objectives. Πήραμε και perk, ωραία. Και λεφτά, μια χαρά. Πάμε τώρα, θα παίξουμε σαν τέρας. Να δούμε θα μας βάλει. Λοιπόν παιδιά, τελικά δεν βγήκαμε σαν monster, το έχει κάποιος άλλος. Είχαν βάλει 3 άτομα ότι προτιμούσαν monster και πήγε στον άλλον. Είμαστε assault. Οπότε ναι, πάλι είμαστε με τους hunters. Εντάξει, καλά είναι και με τους hunters, απλώς δεν έχω παίξει καθόλου με το monster. Γι' αυτό ήθελα να παίξω τώρα με το monster. Πάλι έβαλα shield. Το 4 assault shield δεν ξέρω. Μα δεν βρούμε τώρα το τέρας. Πες να πηγαίνουμε από εντελώς λάθος δρόμο. Και μάλλον είμαστε εντελώς λάθος δρόμο. Εδώ έχει κάτι ίχνη. Για να δούμε. Να το. Τι κάνω. Άντε να δούμε τώρα, τον προλάβουμε ποτέ ή όχι. Δεν τον προλαβαίνουμε να το βάλουμε και μέσα στο dome, στο κύκλο εκεί πέρα να το σκοτώσουμε. Τρέχει. Βασικά καλά κάνει, αφού αυτός πρέπει να εξελιχθεί και να ανέβει stage. Από ό,τι έχω καταλάβει τουλάχιστον. Όμως, αν δεν μπορέσουμε να το πιάσουμε... Ναι. Εδώ να το κάψουμε λίγο. Εδώ, έλα να σε κάψουμε. Όπα.
Όπα. Dome coming down. Θα φύγει τώρα. Πού είναι? Ναι, ναι, ναι. Όπα. Πρέπει να το χτυπάω γιατί νομίζω ότι δεν βγαίνει το armor άμα το χτυπάω. Δεν ξέρω αν βγαίνει... ή κάνω λάθος, δεν ξέρω. Καλό είναι ότι τον φτάνουμε. Πόσο μακριά φτάνει η χειρό? Όπα, φτάνει πολύ μακριά. Τι είναι αυτό? Τίποτα. 28 δευτερόλεπτα για να βάλουμε ξανά εκείνο εκεί το dome, το θόλο, νομίζω, έτσι λέγεται στα ελληνικά. Πού πήγε ο... Άμαν, εκεί είναι. Εγώ θα πήγαινα την άλλη μεριά, δεν το είδα αυτό το σύμβολο. Πάω. Δεν ξέρω πού να πάω, πάω από εδώ. Αναποφάσιστος. Dome ready. Α, το πιασαν. Monster trapped. Αμάν. Δεν περνάει χερμοβίδα, ξέχασα. Δεν περνάει στις σφαίρες για να είναι δίκαιο. Θυμάμαι που το είχα δοκιμάσει το μεσημέρι. Τρέχει, μόνο τρέχει. Να τον κάψουμε λίγο. Έτσι πρέπει. Διπλό damage. Τώρα. Πρέπει να τελειώνει. Dome coming down. Ναι. Πω. Πού είναι? Healing fields ready. Είμαστε πολύ αργοί σε σχέση με αυτόν όμως. Αυτό είναι πολύ κακό. Dome ready. Monster trapped. Ναι, μάλλον τώρα το σκοτώσαμε. Πού είναι? Δεν μπορούσα να το δω κιόλας. Ναι, πάει. Τέλεια. Κερδίσαμε. Πολύ ωραία. Ήταν ωραίο παιχνίδι αυτό. Εντάξει, το προηγούμενο ήταν πιο δύσκολο. Αυτό ήταν... δεν πειράζει, και τα δύο ήταν ωραία, τέλος πάντων. Αλλά παίξαμε καλά σε αυτό, καλύτερα από το προηγούμενο πιστεύω. Εντάξει, αυτός βέβαια, αυτό το τέρς ήταν πιο αρχάριο από το προηγούμενο. Τι να κάνουμε όμως. Λοιπόν παιδιά, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε αφήστε ένα like. Αν δεν σας άρεσε αφήστε ένα dislike. Γράψτε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας ή με οτιδήποτε άλλο θα θέλετε. Ας πούμε για παιχνίδια που θα θέλετε να παίξω.
παιχνίδια που θα θέλετε να δοκιμάσω. Αν είναι ενδιαφέρον το παιχνίδι θα το δοκιμάσω σίγουρα και θα κάνω και βίντεο στο κανάλι. Ψάχνω και καινούργια παιχνίδια, έτσι να μην έχει μόνο GTA το κανάλι και Rocket League. Έχω παίξει λίγο LOL, τώρα αυτό το βίντεο Evolve. Λοιπόν, αυτά. Πατήστε subscribe για να βοηθήσετε το κανάλι να αναπτυχθεί, να υποστηρίξετε δηλαδή το κανάλι, και για να μην χάνετε τα τελευταία βίντεο που ανεβαίνουν. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.